Δεν έχετε βρει ακόμα γαμπρό εσείς στα σπίτια σας και νύφη. Σας έχουμε εδώ. Ελεύθεροι και ελεύθερες. Μην οριστείτε. Ελεύθεροι και ελεύθερες. Τέλος στη μοναξιά. Τέλος στη μοναξιά, Νίκο. Θα είμαστε κοντά σας. Πήρε και άλλη γυναίκα. Άλλο τη ρωτούσαν τη γυναίκα, άλλο κατάλαβε αυτή. Είμαι 29 ετών. Πολύ ωραία. Με τι ασχολείστε? Βασικά δουλεύω σε ένα κατάστημα με είδη δώρο. Ωραία. Είστε άγαμοι? Ναι, πάρα πολύ. Λοιπόν, δεν έχετε παντρευτεί ποτέ? Αχ, Θεέ μου. Αχ, Θεέ μου. Έχει καιρό να μπει Στεφάνη μέσα της. Αχ, πολύ άγαμη. Δηλαδή έχει να κάνει γάμο πολύ καιρό. Μπορεί να είναι και 8 χρόνια άγαμη. Να μην βρίσκεται ένας άντρας να τη γαμίσει. Αχ, Θεέ μου. Να της κάνει ένα γάμο. Και όπως είναι αυτή, θα τον παντρευτεί 8 φορές την ίδια μέρα. Είστε άγαμοι πάρα πολύ. Αχ, Θεέ μου. Τι κόλπα έχω.